Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Πατουσιάς και είμαι ο προϊστάμενος του τμήματος ανάπτυξης CONCAT. Η CONCAT προσφέρει ένα ευρύ φάσμα υψηλής ποιότητας υπηρεσιών προσαρμοσμένων στις ιδιαίτερες ανάγκες των πελατών της. Με ισχυρή παρουσία σε πολλούς τομείς δραστηριότητας, η εταιρεία συνδυάζει αποτελεσματική οργάνωση και σε βάθος τεχνογνωσία με την πολύτιμη εμπειρία της ομάδας της. Δεσμευόμενη στην αριστεία, παρέχει ολοκληρωμένες υπηρεσίες καθώς και συνεχή υποστήριξη με στόχο την επίτευξη των βέλτιστων δυνατών αποτελεσμάτων για τους πελάτες της. Η CONCAT χρησιμοποιεί τη σουίτα HCL Domino ως βασικό στοιχείο του ενοποιημένου οικοσυστήματος αλληλογραφίας και εφαρμογών της. Οι διακομιστές Domino αποτελούν μια ισχυρή μηχανή ροής εργασίας και εφαρμογών, επιτρέποντας στην εταιρεία να βελτιστοποιήσει τις διαδικασίες, να υποστηρίξει την ταχεία ανάπτυξη εφαρμογών και να διασφαλίσει αξιόπιστη απόδοση σε όλα τα τμήματα. Μέσω της απρόσκοπτης ενσωμάτωσης μεταξύ συστημάτων back-end και front-end, η CONCAT επιτυχάνει υψηλά επίπεδα επεξεργασιμότητας, διατηρώντας παράλληλα ένα ασφαλές και συνεργατικό ψηφιακό περιβάλλον. Η HCL Software και η CONCAT έχουν χτίσει μια ισχυρή συνεργασία 25 ετών που επικεντρώνεται στην καινοτομία και την αξιοπιστία. Χρησιμοποιώντας τη σουίτα HCL, η CONCAT έχει αναπτύξει πάνω από 100 επιχειρηματικές εφαρμογές που επιτρέπουν την απρόσκοπτη επικοινωνία και την επιχειρησιακή αποτελεσματικότητα. Ένα σημαντικό ορόσημο στις δραστηριότητες μας ήταν η ανάπτυξη μιας ολοκληρωμένης λύσης διαχείρισης εφοδιασμού, η οποία ευθυγραμμίζει τις διαδικασίες απογραφής και προμηθειών πλοίων με το ERP μας, βελτιστοποιώντας τις ροές εργασίας, ενισχύοντας την αποδοτικότητα κόστους και διευκολύνοντας τη λήψη αποφάσεων σε πραγματικό χρόνο βασισμένες σε δεδομένα από το ναυτιλιακό μας δίκτυο.